Αλήθεια, Μίτσο, τι πιστεύεις όταν έρχεται η πεθερά στο σπίτι, η πεθερά σου, η γιαγιά μου δηλαδή? Είναι πολύ μεγάλη χαρά που έρχεται η γιαγιά. Αυτά. Κάτι άλλο? Τι άλλο, ξέρω εγώ. Κάτι καλό που να έχει η γιαγιά? Αλήθεια, τότε γιατί κλείνεις κάθε φορά που έρχεται στο σπίτι? Ποιος λέει αυτά τα ψέματα για μένα? Πεθερά στον κόσμο. Αλήθεια, πόσο πολύ την αγαπάς από το 1 μέχρι το 10? 20. 20 τι? 20 στο 10? 20 στα 10. Αλήθεια. Φωτιά να πέσει να κάψει αυτό που τραβάει βίντεο. Εντάξει, τέλειωνε. Γιατί η πεθερούλα σου είναι πολύ καλή, η γιαγιά μου, Η καλύτερη. Όταν σε βασανίζει είναι καλή. Ποτέ αυτός ο Άγιος άνθρωπος δεν θα με βασάνιζε. 100%. 200%. Είσαι σίγουρος? Να στοιχηματίσουμε? Απόλυτα. Οκ, να πάρω τη Μαρία τηλέφωνο μετά να έρθεις από το σπίτι. Τώρα που φεύγω και δεν θα προλάβω να κάτσω να χαρώ την παρέα της. Δεν πειράζει, αύριο. Αύριο που δουλεύω και δεν θα προλάβω να χαρώ την παρέα της. Αύριο δεν δουλεύεις, έχεις άδεια. Ναι, αλλά δουλεύει η καλή γιαγιάκα και είναι κρίμα να την κουράζουμε. Δεν δουλεύει αύριο. Δουλεύει. Μετά τη δουλειά. Θα θέλει να ξεκουραστεί γιατί θα είναι κουρασμένη από την ημέρα. Όχι. Ναι. Όχι. Ναι. Δεν νομίζω. Τότε το Σάββατο. Το Σάββατο. Το Σάββατο θα έχει κακό καιρό. Και δεν πρέπει με κακό καιρό να ταλαιπωρούμε την καημένη τη γιαγιά. Είναι απέναντι ακριβώς. Ναι, αλλά η βροχή θα πέφτει και απέναντι ακριβώς. Αλήθεια. Ναι. 100%. Τέλος πάντων. Εν πάση περιπτώσει. Πώς τα χαρακτήριζες τη γιαγιά Μαρία? Άγγελο. Άγγελο, άγγελο. Άγγελο, άγγελο. Πόσο σίγουρος είσαι γι' αυτό? Απόλυτα. Γιατί τη λες Μαριοδράκουλα τότε κάθε φορά? Ποτέ δεν είπα αυτόν τον Άγιο άνθρωπο Μαριοδράκουλα. Αλήθεια, και τη λες Δρακουμέλ και τέτοια? Δρακουμέλ λέω τη δικιά μου μάνα. Α, οκ, τα μπέρδεψα. Φυσικά και τα μπέρδεψα γιατί πως είναι δυνατόν εγώ έναν τέτοιο Άγιο άνθρωπο να πω κάποια κουβέντα. Αλήθεια, σίγουρα. Φωτιά να πέσει να σε κάψει. Και η γιαγιά, να ξέρεις, είναι ένας πολύ καλός άνθρωπος. Όχι πολύ καλός, ο καλύτερος. Ναι, άσχετα ότι σε βασανίζει κάθε φορά που έρχεται. Ποτέ δεν με βασανίζει αυτή η Άγια γυναίκα. Σίγουρα. 100%. Ναι, σίγουρα. Λοιπόν, εντάξει. Λοιπόν, είναι ό,τι καλύτερο, Ό,τι καλύτερο. Γι' αυτό δεν πηγαίνω σχεδόν ποτέ. Ντροπή σου που δεν πηγαίνει σχεδόν ποτέ σε αυτή την Άγια γυναίκα. Εσύ δεν πηγαίνεις ποτέ! Εγώ δεν έχω κάποια δουλειά να πάω. Και φοβάσαι κάθε φορά που έρχεται σπίτι. Ποτέ δεν είπα κάτι τέτοιο. Σίγουρα. Κάτι άλλο που θα θέλεις να πεις για την καλή σου πεθερούλα? Απολύτως τίποτα. Από όταν ήρθες σε αυτό το σπίτι, πώς θα τη χαρακτήριζες? Ευλογία Κυρίου. Μάλιστα. Λοιπόν, θα κάνεις το σταυρό σου ή όχι, αν της πω να έρθει? Και θα έρθει. Και γιατί να μην έρθει. Οκ, κάτσε να την πάρω τηλέφωνο. Να την πάρεις τηλέφωνο. Σίγουρα. Το. Αλήθεια. Φυσικά. Οκ. Να της πω να κάτσει στο σπίτι για μία μέρα ή για μία εβδομάδα. Για όσο θέλει αυτή η Άγια γυναίκα. Οκ. Ξέρω ότι αυτό το κάνεις για πλάκα και μετά θα με παρακαλάς να με την πάρει τηλέφωνο, γιατί βασικά η μαμά θα την πάρει τηλέφωνο, γιατί η μαμά μιλάει όλη την ώρα μαζί της. Τέλος πάντων. Βασικά κοιμάται.
Τέλος πάντων. Δεν πάση περιπτώσει. Ναι, αύριο ή μεθαύριο. Τέλος πάντων. Δεν πάση περιπτώσει. Ναι. Άμα έρθει κάποια στιγμή, πώς θα το διαχειριστείς? Με πολύ μεγάλη χαρά. Πόσο μεγάλη? Απερίγραπτα μεγάλη. Μάλιστα. Λοιπόν, οκ. Κλείνουμε τη συνέντευξη εδώ. Και ελπίζεις να μην έρθει ποτέ ξανά η γιαγιά Μαρία. Φυσικά και θέλω να έρθει. Μακάρι να ήταν εδώ όλες τις ώρες. Οκ, το κλείνω.